Γεια σας παιδιά, είναι το 22 και σήμερα θα κοιτάξουμε κάποιους κόσμους που έχει κάνει ο ξαδερφός μου, γιατί είχε το κινητό τώρα και έπαιζε. Και θα κοιτάξουμε κόσμο που έχει κάνει. Εγώ δεν τους ξέρω καθόλου. Σας το ορκίζομαι. What the fuck. Τι είναι αυτό. Flame. Τι κάνει, ανάβει TNTs. Με το Flame invite. Τι είναι όλο αυτό. Το νίγκα πράγμα. Α, κατάλαβα, δεν τελειώνεις ποτέ, άστο καλύτερα. Ναι, ανάβει TNTs, κατάλαβα. Πάμε σε άλλο κόσμο, δεν έχει κάνει τίποτα σε αυτό. Πάμε εκεί. Τι έχει κάνει πάλι. Α, κατάλαβα, ανάβει TNTs και εδώ. Δεν του αρέσουν τα TNT, έχει φάει κόλλημα. What the fuck. Και στο inventory έχει αυτά να φανταστώ. Άλλος κόσμος. What the fuck. Τι είναι αυτό. Φάρμα. Να μαντέψω. Και άλλο chest εδώ τι έχει βάλει. Τίποτα, γιατί τα έχει τα chest. Θα τους διαγράψω μετά. Αυτό ήταν ένα φανταστό. Τι έχει στο inventory. Α, έκανε και την τρύπα για να φύγει όμως το χτες. Όλο αυτό. Πώς το φτιάξω, εγώ δεν βαριόμουν. Α, και έχει χρησιμοποιήσει και άλλα TNT. Εντάξει, δεν έχω πρόβλημα εγώ κανένα με τα TNT. Πες να του βάλουμε έτσι στο εδώ. Άλλος κόσμος. Πόσα creative. Πόσο creative έχει κάνει αυτό το παιδί. Έχω ξανά. Ναι, πάω στο τέταρτο. Πόσος κόσμος έχει κάνει, ρε. Α, ένα survival. 1, 2, 3, 4. Έχουμε ακόμα 5. Μαζί με αυτήν. Τίποτα δεν έχει κάνει. Απλά προχωράει, ας πούμε. Τις λάβες πάω στο στοιχήματι αυτό σε έφτιαξε creative. What the fuck you. Fuck you. Oh, fuck it. Κλείσε την πόρτα, Ρενή. Δεν... Τέλος πάντων. Και γιατί έχει βάλει... Τέλος πάντων. Λέει Steve και έχει βάλει την Alex. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Πάμε στο 5 τώρα. Και στο 6. Στο 6, ναι. Μετά πάμε στο 7.
Τι βλακίες κάνει αυτό. Πες μου ότι προσπάθησε να πάει στην πύλη του δράκου. What the fuck is that? Πάει το καταραμένο το village. Ένα diamond sword άκυρο. Πες μου ότι δεν φοράει armor. Σιγά μη φορούσε. Κάτι έζησε από το χωριό τουλάχιστον. Είσαι μες στον πύργο βλέπω, Δεν το βλέπω πια. Μπέτς. Πάμε στον 7ο κόσμο. Δεν θέλω να δω τι θα έχει ο 7ος κόσμος. Τέλος πάντων. Ας δούμε. Dispenser. What? Τι το θέλει το dispenser. Και ναι, έχει φτιάξει ένα άκυρο σπίτι. Άρισε, ολοκληρώθηκε το σπίτι του. Ούτε πόρτα δεν ήξερε. Δεν ήξερε τίποτα. Τι το βρήκε απλά ένα τυχαίο μπλοκ και πήγε να το βάλει έτσι. Ό,τι να βάλω ένα dispenser. Καλύτερα τώρα, Τι κάνεις, Creeperhead, what? Κατάλαβε, θα έχει χαθεί από το σπίτι του και θα το χρειαζόταν, Και πάμε και στο 8ο. Το σχέδιο και το YouTube Survivor. Προσπάθησα να παίξω διέπιο και άλλα παιχνίδια απλά. Όχι. Αλλά δεν πέτυχε. Γιατί δεν μπορούσε αυτή η βλακία εφαρμογή εδώ πέρα να κάνει record. Όχι ξανά. Πώς βρήκε την πύλη του είναι το βίντεο αυτό. Φέρε την golden armor σου αυτή. Προχωράς αν μην πω τι. What the fuck? Απλά μου χάνει μισό ένα damage. Nope. Αυτή ήταν η κόσμο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε. Κάντε ένα like, αλλιώς ναι, κάντε like και ένα subscribe. Και bye bye.